ελληνικό παραδοσιακό σουβλάκι για σήμερα. Το σουβλάκι με το οποίο μεγαλώσαμε και αρέσει ακόμα σε μικρούς και μεγάλους. Είναι πολύ εύκολο να προετοιμαστεί και να ψηθεί και απευθύνεται και στους αρχάριους ψήστες. Πάμε να δούμε πώς. Γεια και χαρά, καλοί μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που μας οδηγεί κάθε φορά να σας δίνουμε μια νέα αφορμή για να μαζέψετε την παρέα σας. Γιατί αυτή είναι η φιλοσοφία του ψησίματος. Καλά ψησίματα σε όλους. Το κρέας που έχω επιλέξει για να χρησιμοποιήσουμε να κάνουμε το σουβλάκι είναι από το κιλότο μέχρι τη νεφραμιά. Και εδώ βλέπουμε υπάρχει και το ψαρονέφρι, το οποίο εγώ θα αφαιρέσω. Και θα το ψήσουμε έναν άλλο τρόπο που θα το δείτε αργότερα. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι του κρέατος είναι κατάλληλο. Θα μπορούσαμε να κάνουμε σουβλάκι και από το λαιμό. Σημασία πρέπει να δώσετε στον τρόπο που θα κόψετε το κρέας. Πρέπει να κοπεί σε μικρά κομμάτια, γιατί το ελληνικό παραδοσιακό σουβλάκι γίνεται με μικρά κομμάτια κρέατος περασμένα σε ξύλινες μικρές σούβλες. Με ένα καλό μαχαίρι κόβουμε πρώτα το κρέας σε λουρίδα. Βλέπετε, το κόβουμε λεπτό. Να σας δείξω τώρα πώς θα το κόψετε από εδώ και πέρα. Ξανά πάλι κόβουμε σε λωρίδες, μακριές αυτή τη φορά. Και μετά κόβουμε σε μικρά τετράγωνα. Αυτό πρέπει να είναι το κομμάτι μας για να μπορεί να σουβλιστεί κατά αυτόν τον τρόπο. Καλό είναι να έχουμε ομοιόμορφη κατανομή λίπους και ψαχνού κρέατος. Καλό είναι να ξεκινάμε πάντα με κομμάτι που έχει λίπος προς την έξω πλευρά. Αφήνουμε τόσο χώρο, 4 δάκτυλα περίπου, για να μπορούμε να πιάνουμε το σουβλάκι να το γυρίζουμε. Και συνεχίζουμε περνώντας ένα λάξ, ψαχνό και κομμάτι με λίπος. Κοιτάζουμε να κάνουμε ομοιόμορφο σουβλίσμα για να ψηθεί και ομοιόμορφα. Και καλό είναι να τελειώνουμε πάντα με λίπος προς τα έξω. Αυτό είναι το ελληνικό κλασικό σουβλάκι. Δεν μαρινάρουμε το κρέας, είναι πάρα πολύ μικρά τα κομμάτια. Δεν το μαρινάρουμε. Και ό,τι επέμβαση κάνουμε γευστικά θα την κάνουμε στο τέλος. Θα τα δούμε αυτά αργότερα. Το κάθε σουβλάκι είναι περίπου 100 γραμμαρίων και το ψαρονέφρι το βάλαμε στη μικρή σούβλα την περιστρεφόμενη και θα το ψήσουμε με περιστροφή. Ανάβουμε τη φωτιά και όπως έχω πει πολλές φορές, τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Η φωτιά έχει προχωρήσει και όπως βλέπετε ανάψαν πρώτα τα κάτω τα κάρβουνα και τελευταία θα ανάψουν τα κάρβουνα της κορυφής. Απλώνουμε μέσα στη σκάφη ψησίματος. Όσα δεν έχουν ανάψει καλά τα βγάζουμε στην άκρη. Έχουμε βάλει πολλά κάρβουνα γιατί δεν θα ψήσουμε μόνο σουβλάκια, μιας και είμαστε αρκετά άτομα σήμερα. Εδώ πρέπει να πω ότι το ελληνικό παραδοσιακό σουβλάκι ψήνεται με δυνατή φωτιά.
Ξεκινάμε με το ψαρονέφρι μας που θα το ψήσουμε με περιστροφή και να βάλουμε και 2 μελιτζάνες να κάνουμε καμιά σαλάτα. Τοποθετούμε τα σουβλάκια πάνω στη σχάρα, το ένα δίπλα στο άλλο και δεν αφήνουμε κενό μεταξύ τους. Και μιας και μας περισσεύει χώρο στο πίσω μέρος, θα ψήσουμε και καμιά πιπεριά φλωρίνης για να κάνουμε σαλάτα. Προσοχή στο γύρισμα. Γυρίζουμε γρήγορα την πρώτη φορά από την απέναντι πλευρά. Θα πρέπει να ψήσουμε και από τις 4 πλευρές για να ψηθούν σωστά. Όταν ο ψήστης ψήνει σουβλάκια πρέπει όλη του η προσοχή να είναι εδώ, γιατί θέλουν γυρίσματα. Τώρα θα γυρίσουμε όχι από την απέναντι πλευρά, αλλά στο πλάι, γιατί πρέπει να ψηθούν και από τις 4 πλευρές. Προσοχή στο ψήσιμο, γιατί πρέπει να βγουν ζουμερά. Τα βάζουμε το ένα δίπλα στο άλλο για να μπορούν να στέκονται κιόλας σωστά στην πλευρά που τα θέλουμε. Και συμπληρώνουμε. Το ψαρονέφρι μας ψήνεται σιγά σιγά. Έχω και βοηθό σήμερα, γιατί και οι καλεσμένοι πρέπει να συμμετέχουν στο ψήσιμο, έτσι δεν είναι, Σύφη? Ναι, βέβαια, συμφωνώ απόλυτα. Μαζί μας σήμερα ο Σύφης, ο μαχαιροποιός μας. Γεια σας. Είπαμε, το ψήσιμο θέλει συμμετοχή. Αυτή είναι η φιλοσοφία του ψησίματος. Παρέα και η μεγάλη, 91 χρονών, ο Μπαρμπαθανάσης. Τα γυρίζουμε μέχρι να πάρουν όλα χρώμα. Προσοχή όμως να μην τα στεγνώσουμε. Τώρα μπορεί να μην θέλουν όλα την ίδια στιγμή γύρισμα, αυτό θα το κρίνει ο ψήστης. Εάν δεν έχει πάρει χρώμα, δεν το γυρίζει. Αυτό θέλει γύρισμα. Και αυτό. Είναι απλό το ψήσιμο, εύκολο. Μπορεί ο κάθε αρχάριος να ξεκινήσει από το κλασικό σουβλάκι. Ο ψήστης πρέπει να είναι σε εγρήγορση. Σε γρήγορση, ναι. Αλλιώς θα χάσει το σουβλάκι. Ωραία. Πώς το βλέπεις, Μπαρμπαθανάση? Εκείνο και τι είναι εκεί πέρα? Εκείνο είναι ψαρονέφρι και γυρίζει εδώ πέρα μόνο του. Μάλιστα. Θα το κόψουμε φυτάκια για να το δοκιμάσουμε. Ναι. Αυτό είναι το χρώμα που πρέπει να έχει το σουβλάκι. Αυτό είναι έτοιμο. Ναι. Ωραία. Το βγάζουμε. Σιγά σιγά θα αρχίσουν να βγαίνουν κι άλλα. Το κριτήριο εδώ είναι το χρώμα. Από το χρώμα θα κρίνουμε πότε πρέπει να βγει. Και αυτό είναι έτοιμο. Και αυτά τα δύο είναι έτοιμα. Βλέπετε το χρώμα τους. Ναι. Σε 2 κουταλιές της σούπας αλάτι θαλασσινό, προτιμώ ανθό αλατιού,
θα προσθέσω μία κουταλιά της σούπας ρίγανη. Θα ανακατέψω καλά, να θρηματιστεί λίγο το αλάτι γιατί είναι χοντρό, να βγάλει η ρίγανη το άρωμά της, να ενσωματωθεί στο αλάτι για να μας δώσει μια υπέροχη γεύση στα σουβλάκια μας. Το σουβλάκι μας θέλει λεμόνι, απαραίτητα, άφθονο λεμόνι και αλατορίγανη. Και τα ψωμάκια από κάτω να πάρουν όλη τη γεύση στα σουβλάκια. Και θα σας δείξω πώς το τρώγαμε πιτσιρικάδες και πώς μας αρέσει ακόμα και τώρα να το τρώμε. Έτσι τρώγεται το ελληνικό σουβλάκι. Όλη η γεύση. Όσα χρόνια και να το τρως, δεν το χορταίνεις. Τα ψησίματα σε όλους. Το κοινό τραπέζι έχει στρωθεί, η παρέα έχει μαζευτεί. Καλή μας όρεξη. Καλή όρεξη σε όλους. Ευχαριστούμε. Καλή όρεξη.